άνθρωπος που κατέβασε το Άγιον Όρος στην Αφρική. Η ιστορία του πατέρα Κοσμά Γρηγοριάτη. Θεωρώ καύχημαν κυρίω και τιμή το γεγονός ότι ένας από τους ιεραπόστολους της Ορθόδοξης Εκκλησίας του Χριστού μας ήταν μοναχός Αγιορείτης. Ως γνωστόν, η Ιερά Μονή μας του Οσίου Γρηγορίου ευτύχησε να τον εγγράψει στους μοναχικούς καταλόγους της και να τους καταρρυθμίσει στην αδελφότητά της από το φθινόπωρο του 1977. Ο γέροντάς του και καθηγούμενος της μονής μας Αρχιμανδρίτης Γεώργιος γνώριζε ότι το πρόγραμμα του νεαρού τότε Ιωάννη Ασλανίδη από τη Θεσσαλονίκη ήταν μοναχισμός και ιεραποστολή. Παρότι ο αγιορείτικος μοναχισμός είναι περισσότερο ησυχαστικός για τον νεαρό Ιωάννη, μετά και από προτάσεις διακεκριμένων και φωτισμένων μακαριστών τώρα αγιορειτών πατέρων, έγινε δεκτή η επιθυμία του και για κάποιο διάστημα παραμονή του στη μονή. Μετά από ένα χρόνο σχετικής πνευματικής προετοιμασίας, έγινε κληρικός και αναχώρησε για την Αφρική, την οποία γνώριζε από παλαιότερα. Επί 15 μήνες ήταν ο αποκλειστικός συνεργάτης του τότε ιεραποστόλου ιερομονάχου πατέρα Αμφιλοχίου Τσούκου. Στο διάστημα αυτό που ξεκίνησε από τον Ιούλιο του 1975, ανοίγειρε με το οικοδομικό του συνεργείο 9 εκκλησίες και απέσπασε το θαυμασμό και την έκπληξη των άλλων εντοπίων θρησκευτικών κοινοτήτων. Από τότε ερχόταν μία φορά στα 2-3 χρόνια στην Ελλάδα και στο Άγιον Όρος για περισυλλογή και αγορά αναγκαίων πραγμάτων, ενώ με το γέροντά μας διατηρούσε στενή επικοινωνία με αλληλογραφία και τον ενημέρωνε για την πορεία του έργου του. Το καλοκαίρι του 1988 ήταν για αυτόν, σύμφωνα με τις ανεξιχνίαστες βουλές του Θεού και το τελευταίο της επίγειας ζωής του. Το ζωηρό ενδιαφέρον μου για τα κατορθώματά του με έφερνε συχνά στο κελί του. Ήθελα να τον βλέπω, να τον ακούω, να του κάνω ερωτήσεις και να απολαμβάνω τις ωραίες εμπειρίες του, αλλά και να τρομάζω μπροστά στις επικίνδυνες περιπέτειές του. Κάποια ημέρα μου είπε: «Πρέπει να γράψω κάτι για το έργο της ιεραποστολής, διότι οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν τις δυσκολίες του έργου και τον τρόπο διεξαγωγής του». Καθημερινά έγραφε, κάποτε τελείωσε τη συγγραφή. Άλλος αδελφός τη διόρθωσε και σε λίγο καιρό κυκλοφόρησε μικρό βιβλίο με τίτλο «Σκέψεις για την ιεραποστολή μέσα από την πράξη». Άλλοτε μου πρότεινε: «Πρέπει να γράψεις το ημερολόγιό μου». Συχνά τον έβρισκα ξαπλωμένο στο κρεβάτι να τραβά κομποσχήνη. Μου έλεγε: «Υποφέρω από ισχυρούς πονοκεφάλους λόγω ηλιάσεως. Το κλίμα της Αφρικής είναι βαρύ για τον Ευρωπαίο. Η ελονοσία είναι μόνιμη κατάσταση, σε υπολανθάνουσα μορφή. Οι δυνάμεις μου εξαντλήθηκαν. Δεν έχω κουράγιο να κατέβω ούτε στην παραλία, και όμως το έργο πρέπει να συνεχιστεί με όσες δυνάμεις ακόμη διαθέτω». Μετά από αρκετές ημέρες και αφού εξομολογήθηκε στο γέροντά μας, άρχισε να λειτουργεί σχεδόν καθημερινά. Μετά τις ακολουθίες, είχε επικεντρώσει τον ενδιαφέρον του στην εκμάθηση των τυπικών των ακολουθιών, ακόμη και στις λεπτομέρειές τους. Ήθελε να κατεβάσει το Άγιον Όρος στην Αφρική. Επιθυμούσε να μεταδώσει κάτι από την παράδοση, το πνεύμα, το ήθος και τη ζωή των αγιορειτών πατέρων και στους αγαπημένους του ηθαγενείς αδελφούς. Δεν έχει τόση σημασία την κατόρθωση στην προσπάθειά του αυτή. Μετά την αδόκητη αναχώρησή του από αυτόν τον κόσμο, ο διάδοχός του, Αρχιμανδρίτης πατέρας Μελέτιος, μας έλεγε στα πρώτα χρόνια της εκεί διακονίας του: «Είναι μεγάλο το έργο του Παπακοσμά στην Αφρική. Όλα τα αγιορείτικα τυπικά τα βρήκα κάτω, οι χριστιανοί με τα κομποσχήνια του στο χέρι. Μέσα στην εκκλησία ψάλουν όλοι μαζί, με προεξάρχουσα τη χοροδία των αγοριών. Κανείς δεν θα κοινωνήσει αν πρώτα δεν εξομολογηθεί. Κρατούν τις νηστείες της Τετάρτης και Παρασκευής. Επιτελούν καθημερινά τις ακολουθίες όρθρου, εσπερινού και μικρού αποδείπνου. Τις Κυριακές οι εκκλησιαζόμενοι ξεπερνούν τους 400. Ο πατέρας Κοσμάς ζούσε και ενεργούσε ως ένας αληθινός πνευματικός και σαρκικός τους πατέρας. Μεριμνούσε ακατάπαυστα για όλα τα έργα της ιεραποστολής. Συντηρούσε 2 οικοτροφία αγοριών και κοριτσιών και παρήχε όλα τα απαραίτητα για τη διατροφή, τη διαμονή και σπουδή όλων αυτών των παιδιών. Ευελπιστούσε ότι μελλοντικά από αυτά τα παιδιά θα βγάλει τους συνεργάτες του, ιερείς και κατηχητές, γεωπόνους και νοσοκόμους, δασκάλους και τεχνικούς. Τους είχε βαπτίσει ο ίδιος και αγρυπνούσε για το λογικό του πίμνιο. Την εποχή των βροχών, από Απρίλιο μέχρι Οκτώβριο, όργωνε τα χωριά της περιοχής Κατάγκα για το ποιηματικό του έργο. Ενώ την άλλη περίοδο των βροχών επισκεπτόταν συνήθως οι κομμοπόλεις, όπου υπήρχαν βαπτιστήρια για βαπτίσεις και τα άλλα μυστήρια. Τις τελευταίες βαπτίσεις τις έκανε τα Θεοφάνεια του έτους 1989 στον Άγιο Γεώργιο του Κολουέζιου. Τότε βάπτισε 300 ηθαγενείς και τέλεσε 24 γάμους.
Αψηφούσε τους κινδύνους και την πάσα ελπίδα του είχε να αποθέσει στην πρόνοια του Χριστού. Σε μία επιστολή του έγραφε: «Δεν με νοιάζει αν με σκοτώσουν, αλλά λυπούμαι για αυτό το έργο που μόχθησα, μήπως δεν βρεθούν άνθρωποι να το συνεχίσουν και καταστραφεί». Είχε πάντοτε την αίσθηση ότι ήταν ένας ταπεινός Απόστολος του Χριστού, όχι μόνο για τους Ορθοδόξους, αλλά για τον κάθε άνθρωπο, ανεξάρτητα από φυλές και θρησκείες. Γι' αυτό συχνά σταματούσε στους δρόμους να επισκευάσει άλλων αυτοκίνητα, να τραβήξει με το σειρματόσχηνο τα καρότσια των χωρικών που τα τραβούσαν φορτωμένα κάρβουνα με τα χέρια πηγαίνοντας στην πόλη. Άλλοτε έβρισκε στους δρόμους, πεσμένους από την πείνα ή τις αρρώστιες, αδελφούς και τους πήγαινε στο ιατρείο της Ιεραποστολής και μετά στο νοσοκομείο. Δεν έκανε οικονομία δυνάμεων. Τι να πρωτοδιηγηθεί κανείς για την ανοικοδόμηση των εκκλησιών, την οργάνωση και εκμάθηση των συνεργείων του, τα οικοτροφία, την ανεξάντλητη φιλανθρωπία του, την ίδρυση αγιογραφείου, ξυλουργείου, σιδηρουργείου, τις γεωργικές του καλλιέργειες, τις δεντροφυτείες του, το ζωοτροφείο και τόσα άλλα. Ήλθε όμως η ώρα που είχε ορίσει ο Θεός, ο ακαταμάχητος και ακούραστος αυτός εργάτης του Ευαγγελίου, να μεταβεί στα ουράνια σκηνώματα. Μόνο εκεί ήταν δυνατόν να ξεκουραστεί. Την τελευταία ημέρα της ζωής του, λειτουργήσε τον πρωί στο ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου της ελληνικής κοινωνίας Λουμπουμπάση. Για πρώτη φορά μιλούσε στους Έλληνες χριστιανούς μας περί μετανοίας, με τα μάτια του βουρκωμένα. Τους υπενθύμισε το μυστήριο του θανάτου και ότι για όλους θα πρέπει από εδώ να ανατείλει χαρά της ανεσπέρου ημέρας της Βασιλείας των Ουρανών. Ο Κύριος είχε ήδη προετοιμάσει το σχέδιό του για την αιώνια ανάπαυσή του εκείνη τη βραδιά της 27ης Ιανουαρίου 1989. Μετά την πλαγιομετωπική σύγκρουση με φορτηγό αυτοκίνητο διερχόμενο από την αντίθετη κατεύθυνση, έπεσε κάτω. Πρόλαβε και είπε μόνο τα εξής λόγια στο βοηθό του ηθαγενή Μωυσή: «Τα 2 μπουκάλια έχουν Άγιο Μύρο. Τα χρήματα είναι κάτω από το κάθισμά μου. Να τα δώσετε στην Ιεραποστολή. Καλή αντάμωση». Χωρίς κάποιο εξωτερικό θανάσιμο τραύμα, ο θάνατός του ήλθε ακαριά από συγκοπή. Ως άνθρωποι, λυπούμαστε για τον πρόωρο θάνατο του παραδελφού μας Παπακοσμά, που αντάλλαξε τα επίγεια με τα επουράνια στην ηλικία των 47 μόλις ετών. Στο βάθος όμως της ψυχής μας έχουμε μια πνευματική χαρά, διότι ο μακαριστός αδελφός μας νίκησε τον κοσμοκράτορα και αναπαύθηκε στους κόλπους του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό, διότι τον εξέλεξε και τον έστειλε για τον Ευαγγελισμό των Εθνών. Ευχαριστούμε τους ευσεβείς γονείς του, που τον ανέθρεψαν εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου και με κάθε τρόπο τον βοήθησαν στο έργο του. Ευχαριστούμε και τον πατέρα Κοσμά, διότι με τους φλογερούς του αγώνες επεξέτεινε τα όρια της Ελλάδας και της Ορθοδοξίας μας μέχρι την Κεντρική Αφρική. Με το εκκλησιαστικό, κοινωνικό, φιλανθρωπικό και ποιηματικό του έργο τίμησε την πατρίδα και την εκκλησία μας. Ήθελε να φωτίσει ο Θεός και άλλους αδελφούς στο θεάρεστο αυτό έργο της σωτηρίας ψυχών απανταχού της γης. Το θυσιαστικό και πρωτοποριακό έργο του πατέρα Κοσμά θα πρέπει να ενεργοποιήσει όχι μόνο μέλη της εκκλησίας μας, αλλά ολόκληρη την εκκλησία και την πολιτεία της χώρας μας, για να μεταφυθευθούν και αλλού οι ρίζες του ελληνοχριστιανικού μας δέντρου, του οποίου την επικαρπία εμείς γευόμαστε εδώ και 2 περίπου χιλιάδες χρόνια. Από μαγνητοφωνημένη ομιλία στο 40ήμερο μνημόσυνο του πατέρα Κοσμά, στο μετόχι της αναλήψεως της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας, Βύρονος Αθηνών, το Μάρτιο του 1989.